ξέρεις, θα συνοδεύει ο Ρότερο σαν άλλες περιοχές. Καλά. Ο Παύλος. Βρε. Καλώς το κάνω. Τι κάνουν, ρε. Είσαι καλά. Τι να κάνει. Ήρθε ο Παύλος, παιδιά. Μας θυμήθηκε. Αρχίζω να καταλαβαίνω ότι πήγε ο χειμώνας, παιδιά. Εμφανίστηκε ο Παύλος. Διάλεξε το μόσχον των συντευτών, όποιον θέλει. Μη με βάλετε σε διλήμματα. Τι θα πεις. Είναι. Διαμαρασκηνό. Δεν μου λες τελικά μαζεύτηκες οριστικά. Τέλειωσε η ποντοπορία. Τέρμα οι όμορφες γυναίκες. Λοιπόν. Ακούστε τα νέα. Αραβωνιάστηκε μια γνωριμιά του Παύλου στον Μπόρο. Σιγά βρε Παύλο, μου μας κάνεις χάλια, μας έκανες χάλια. Στο πια να προμηθείς τον τέλημα μας αυτό. Α, γεια σου παρακαλώ. Ρε τι μας έκανε τα αραβωνιάσματα της Πόπης. Συγγνώμη ρε παιδιά, δικό μου λάθος. Α, συγγνώμη ρε παιδιά, κοίταξε πως έκανε. Όχι, εντάξει, ρε, αγιάσανε και τα ποσίδια μας. Εντάξει, να γεμίσω. Και που είσαι άλλη φορά, ενώ θα μου μιλάς πιο καλά, γιατί είμαι άγριο παιδί. Τα χείλια σε ένα αγκαλιάσμα είχαν ξεχαστεί. Λόγια έρωτα είχαν αιτία και το πιστεί πως θα είχαν πιστεί. Έτσι αρχίζει αιώνια ιστορία και αράζει μόνο για να σβηστεί. Μας περνάει, παράμα περνάει και πάει στη ρηφή για να ξεχαστεί. Καθίσαμε πάλι όλοι μαζί και το Γλέντι κράτησε ως τις δυο. Η ζωή έχει τα καλά της. Η συντροφιά των καλών φίλων με κάνει να τα βλέπω απόψε όλα ρόδινα. Το κάθε τι δεμένο σε ρόδινο μαλακότατο δέρμα. Τόσο ρόδινο και τόσο μαλακό που δεν έχω διάθεση να χαρίσω τίποτα από τη ζωή μου σε κανένα. Θα σε χάσω, θα κλάψω, θα σε χάσω κι απ' τα παλιά όνειρά με συγχωρείτε, Δεσποινής. Θα θέλατε να σας συνοδέψω με ένα ταξί. Να βραχείτε.
Εσείς θα βρεχείτε χωρίς ομπρέλα. Ελάτε να μοιραστούμε τη δικιά μου. Εξάλλου δεν μένω μακριά. Ούτε 3 λεπτά με τα πόδια. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι που σας βλέπω. Όλο αυτό τον καιρό ήθελα να σας βρω και να ζητήσω συγγνώμη. Για ποιο πράγμα? Για εκείνο που σας έκανα εκείνο το βράδυ στο χώρο. Έχει περάσει τόσος καιρός. Δεν έχει πια σημασία. Τόσο αργά τελειώνετε στην τράπεζα? Όχι, προς Θεού. Είχα πάει στον κινηματογράφο. Μια ταινία άνοστη, χωρίς κανένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μια ανόητη ερωτική ιστορία. Μια κοπέλα τέλεια, νέα, όμορφη, αγνή, μετρημένη. Ένας νέος τέλειος, έξυπνος, πλούσιος. Εκείνος στην αρχή θέλει μονάχα να παίξει μαζί της. Αλλά στη συνέχεια την ερωτεύεται κι αυτός και τελικά παντρεύονται. Έτσι τελειώνει. Δεν έχω δίκιο να λέω πως είναι μια ανόητη ιστορία. Είναι λύση αυτή να παντρεύονται στο τέλος δύο ερωτευμένοι? Αυτά είναι πράγματα που σημαίνουν στη ζωή. Στον κινηματογράφο δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Πώς θα έπρεπε να είναι? Δεν ξέρω. Να γίνει κάτι πιο ρομαντικό. Ας πούμε, εκείνος να ξενιτευτεί, εκείνη να κλειστεί σε μοναστήρι, να αυτοκτονήσει. Κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Φτάσαμε. Εδώ είναι το σπίτι μου. Πώς περάσατε στον πόρο? Γνωρίσατε πολύ κόσμο εκεί? Αρκετούς. Γνώρισα και ένα ζωγράφο που υποσχέθηκε να με ζωγραφίσει. Είχε ξετρελαθεί, λέει, με τα μάτια μου. Φερτάκι, ε? Γιατί όχι. Αλήθεια, δεν μου είπατε. Βρίσκετε κι εσείς όμορφα τα μάτια μου. Για να δω. Ελάτε μέσα να πάρετε κάτι. Μόνο ξέρετε, πρέπει επιτέλους να μου πείτε το όνομά σας για να σας συστήσω στη μαμά. Προτιμώ να μείνετε για μένα η άγνωστη φίλη. Κάποτε έφτιαξα ένα μνημείο για έναν άγνωστο νεκρό. Ίσως μια μέρα φτιάξω ένα μνημείο για την άγνωστη ζωντανή. Χαίρετε. Γλυκό μου κορίτσι, γλυκές γυναίκες μορφές, σας λατρεύω ακόμη ως και στα γερατιά σας, τότε που η ομορφιά σας καταφεύγει μες στις ρητίδες και πάνω στα λευκά και ανωμένα σας μαλλιά. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
μέρα θα σε χάσω. Θα κλάψω, θα σε χάσω. Σα τα παλιά όνειρά μας θα μείνει μια στιγμή. Μια μέρα θα με χάσει. Θα κλάψω, θα σε χάσει. Θα πάθει που η όρθη, θα δείξει τη βλή.